Γεια σας παιδιά, Αριστοτέλης εδώ. Σήμερα θα παίξουμε λίγο Skywars. Ελπίζω να σας άρεσε και να σας βοήθησε το προηγούμενο βίντεο μου. Ήμουν λίγο αγχωμένος και φυσικά είμαι και τώρα, αφού είναι τα πρώτα βίντεο που φτιάχνω. Αλλά ελπίζω να σας συνηθίσω παιδιά, γιατί μου φαίνεται λίγο περίεργο που είμαι μόνος μου σε ένα δωμάτιο και μιλάω μόνος μου. Ναι παιδιά, γι' αυτό ας προχωρήσουμε. Άσε με να περάσω. Ευχαριστώ. Λοιπόν, ας πάρουμε το snowballer και φύγαμε. Ναι. Θα ήθελα κάτι για το σερβερ, για παράδειγμα να έχει περισσότερα kits. Και για παράδειγμα, επίσης και όλα στα chest, να μπορείς να βρεις bow και arrows. Γιατί, εντάξει, θα ήταν πολύ καλύτερα. Γιατί τώρα, βέβαια και με το snowball σου βασίζεσαι και μπορείς να τα χειριστείς αρκετά εύκολα. Αλλά εντάξει, θα ήταν λίγο πιο ωραίο. Επίσης οι πίστες παντού είναι ίδιες. Είναι ολόιδιες. Και δεν θα παίζω μόνο Skywars, αλλά και Survival and Seek. Λοιπόν, πάμε. Ας μας δούμε. Call pants, thank you. Πάρουμε λίγες πέτρες. Ξύλο. Για να φανεί άλλη ξύλο. Nice. Και επειδή υπάρχει ένα chest κάτω από αυτό το δέντρο, για τους περισσότερους που μπορεί να μην το ξέρουν. Oh my god. Έλα τώρα. Γιατί υπάρχουν τόσοι hackers. Τέλεια. Stop hacking. I'm recording for YouTube. Please. Ενοχλητικοί hackers. Λοιπόν, ίσως να μπορούσα να πάω, αλλά είναι ρυψοκίνδυνο γιατί... Για μισό λεπτό. Δεν είναι αυτός ο hacker. Μήπως ο hacker πέθανε. Wait a minute. Δεν είναι αυτός ο hacker. Πάρει καλά. Wow. Φαίνεται η τηλεόραση μεταφέρθηκε. Λοιπόν, ας κάνουμε την επίσης ψηλά, γιατί πρέπει να παίξουμε περισσότερο αμυντικά. Έχω καλύτερο armor από αυτόν.
κάνει. Καλή. Επίθεση από ψηλά. Ναι. Έτσι κερδίζεται ο αγώνας. Ευχαριστώ παιδιά, ελπίζω να σας άρεσε. Τα λέμε την επόμενη φορά. Take care.